πολλές φορές, σχεδόν κάθε μέρα, ακούω το ίδιο πράγμα. Έλενα, εγώ δεν προλαβαίνω να περπατάω. Εγώ δεν προλαβαίνω να πιω νερό. Ωραία λοιπόν. Εγώ είμαι το Σουνίδου Ελένη, εναλλακτικές θεραπείες. Τι προλαβαίνεις εσύ? Να φτάσεις στο διαβήτη τύπου 2, να φτάσεις στη χολυστερίνη, δηλαδή στη αρτεριοσκλήρινση, να φτάσεις στο Αλτσχάιμερ. Τι προλαβαίνεις δηλαδή? Τα πόδια εμείς έχουμε για να περπατάμε. Δηλαδή, σε όποιο γιατρό και να πάτε, όλοι οι γιατροί θα πούν περπάτα, και καρδιολόγους, και γαστρεντερολόγους, και νεφρολόγους. Γιατί πρέπει να ξυπλένεται ο οργανισμός, πρέπει η καρδιά να λειτουργεί φυσιολογικά. Στη Ρωσία οι γιατροί λένε, δηλαδή, αν θέλεις πάρα πολύ να κατουρίσεις, δηλαδή εκεί δεν έχεις χρόνο να πας να κατουρίσεις. Σκέψου λίγο αυτό που σου είπα και γράψει μου σχόλιο αν συμφωνείς μαζί μου.